his experience from Spain. Ακούσουμε την εμπειρία από την Ισπανία. Καλημέρα. Je m'appelle John et je représente centaines d'éducateurs de plusieurs régions d'Espagne. Είμαι λοιπόν ο Γιώργο και εκπροσωπώ 100 περίπου εκπαιδευτές από όλη την Ισπανία. Dans les années 70-80, il y avait assez d'éducateurs de rue en Espagne. Et petit à petit, on a développé beaucoup de services sociaux et il y a eu une spécialisation. Την δεκαετία του 70 με 80 υπήρχαν ήδη αρκετοί εκπαιδευτές στον τομέα αυτό. Στη συνέχεια άρχισε η εξάπλωση των κοινωνικών υπηρεσιών και αυτό είχε ως αποτέλεσμα μια εξειδίκευση των εκπαιδευτών αυτών. On a développé des diplômes universitaires, des politiques d'enfance et jeunesse, insertion sociale. En 30 ans, on a avancé beaucoup, mais on s'est perdu un peu dans le sens où les pratiques généralistes ont commencé à disparaître. Έτσι λοιπόν, στο πλαίσιο αυτής της εξειδίκευσης θεσπίστηκαν κάποια διπλώματα πανεπιστημιακού επίπεδου, κάποιες πολιτικές για την νεολαία, πολιτικές για την κοινωνική ένταξη. Όλα αυτά γίνανε σε αυτή την 30ετία. Όμως χαθήκαμε κάπου γιατί οι πιο γενικές πολιτικές έπαψαν να ισχύουν, να λειτουργούν. Maintenant, avec la guerre économique, en 2 ans, on dit qu'on va 10 ans en arrière par rapport aux services. Και τώρα, όσον αφορά το επίπεδο των υπηρεσιών, εξαιτίας της οικονομικής κρίσης, μπορούμε να πούμε ότι τα 2 τελευταία χρόνια πήγαμε 10 χρόνια πίσω. Alors la tendance, c'est faire disparaître des programmes, des services, ou faire plus de choses pour moins d'argent. Έτσι λοιπόν η τάση που υπάρχει είναι ή να εξαλειφθούν κάποιες υπηρεσίες και προγράμματα που ίσχυαν μέχρι τώρα ή να κάνουμε κάποια πράγματα με πολύ λιγότερα χρήματα. Alors la situation c'est qu'on a des éducateurs avec beaucoup de capacités, beaucoup d'expérience, mais un contexte avec peu d'opportunités. Et ça donne de la frustration. Voilà. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα μεγάλο αριθμό εκπαιδευτών αυτή τη στιγμή, οι οποίοι διαθέτουν πολλές δεξιότητες, διαθέτουν μεγάλη εμπειρία, όμως δεν υπάρχουν αρκετά επαρκή οικονομικά μέσα για αυτούς. Alors, avec cette situation, le travail de rue, je pense que c'est une bonne stratégie, retourner ou le renforcer. Et je vais expliquer pourquoi je pense que c'est utile. Και μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο θεωρώ ότι το street work είναι μια πολύ καλή στρατηγική η οποία μπορεί να μας βοηθήσει ή προς τα πίσω, προς τα μπρος και θα σας εξηγήσω γιατί θεωρώ ότι είναι καλή. Le travail de rue sert pour savoir très facilement les besoins d'un territoire et mettre en place des politiques très adaptées. Για να έχουμε λοιπόν ένα αποτελεσματικό street work θα πρέπει να γνωρίσουμε καλά τις ανάγκες μιας περιοχής προκειμένου να υλοποιήσουμε σε αυτήν τις πολιτικές που θα είναι προσαρμοσμένες στις ανάγκες αυτές. C'est utile aussi pour renforcer les liens de la communauté et réapprendre à participer. Θα πρέπει, με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να ενισχύσουμε και τις σχέσεις, τους δεσμούς που υπάρχουν μέσα σε μια κοινότητα, σε μια περιοχή. La communauté, les liens. Oui, après la deuxième. La communauté comme un réseau qui protège. Να ενισχύσουμε λοιπόν την κοινότητα ως ένα δίκτυο που προστατεύει, παρέχει προστασία. Et ça sert pour créer des ponts. À un moment où les ponts commencent à se casser. Μπορεί λοιπόν το street work να μας βοηθήσει να φτιάξουμε γέφυρες σε μια περίοδο που όλες οι γέφυρες που γνωρίζαμε αρχίζουν και γκρεμίζονται. Alors la guerre économique, nous avons besoin de nouveaux paradigmes, de nouvelles propositions. Μέσα λοιπόν σε αυτή την οικονομική κρίση χρειαζόμαστε ένα νέο παράδειγμα,
μια νέα πρόταση. Maintenant, c'est la survie des personnes et des politiques publiques, le plus important de maintenir ça. Αυτό λοιπόν που προέχει αυτή τη στιγμή είναι η επιβίωση των ανθρώπων και η διατήρηση των δημόσιων πολιτικών. Mais il faut penser à l'avenir. Et le travail de rue, ça peut être une manière de commencer à refaire le système de protection qui commence à se démonter. Πρέπει όμως να σκεφτούμε και το μέλλον και θεωρώ ότι το Work Street είναι ένας τρόπος προκειμένου να μπορέσουμε να ενισχύσουμε την προστασία, την κοινωνική προστασία. Et si on fait du travail de rue dans une logique de prévention, dans une logique d'adaptation au territoire, avec des valeurs concrètes, on peut avoir, on peut avoir de très bons résultats. Αν λοιπόν χρησιμοποιήσουμε το Wall Street με προληπτικό τρόπο και με σκοπό την προσαρμογή σε μια περιοχή με κάποιες συγκεκριμένες αξίες, τότε τα αποτελέσματα θα είναι πολύ θετικά. C'est une pratique efficace, pas chère, qui s'adapte très bien et qui change d'une manière très innovatrice. Είναι λοιπόν ένα εργαλείο το οποίο είναι και αποδοτικό, δεν κοστίζει πολύ, βοηθάει στην προσαρμογή και μπορεί να επιφέρει και μπορεί να εξελίσσεται. Mais pour cela, il doit y avoir des valeurs, pas seulement de la méthode. Et les valeurs, c'est la personne est au centre, toujours. Για τον σκοπό όμως αυτό χρειαζόμαστε αξίες. Και η βασική αξία είναι ότι ο άνθρωπος είναι το παν, βρίσκεται στο κέντρο. Le groupe, le collectif est très important pour les individus. Η ομάδα επίσης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για τους ανθρώπους. Le symptôme, c'est une expression de malaise. Τα συμπτώματα είναι μια εκδήλωση μιας δυσανασχέτισης, μιας κακών συνθήκων. Et les personnes sont beaucoup plus que leurs symptômes. Και οι άνθρωποι μας λένε πολλά περισσότερα από τα συμπτώματά τους και είναι πολύ πιο σημαντικοί από τα συμπτώματά τους. Et toutes les personnes sont capables de faire des choses en positif. Και όλοι οι άνθρωποι είναι ικανοί να κάνουν θετικά πράγματα. Et pour finir, quelques idées des éducateurs espagnols qu'on pense pour affronter cette situation très difficile. Κλείνοντας, θα σας αναφέρω κάποιες ιδέες που προέρχονται από εκπαιδευτές από την Ισπανία που θεωρώ πολύ χρήσιμες για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Nous pensons qu'on ne doit pas rester seul, isolé, on doit faire beaucoup de choses ensemble. Θεωρούμε ότι δεν πρέπει να είμαστε μόνοι και απομονωμένοι, θα πρέπει να έχουμε συνέργειες μεταξύ μας για να κάνουμε πράγματα από κοινού. On doit savoir utiliser le langage économique à la mode. Θα πρέπει να είμαστε σε θέση να χρησιμοποιούμε την οικονομική γλώσσα που είναι και της μόδας. Mais aussi on doit inventer d'autres manières d'évaluer et de dire ce qu'on fait. Αλλά θα πρέπει επίσης να επινοήσουμε και άλλους τρόπους προκειμένου να αξιολογούμε και να εξηγούμε αυτά που κάνουμε. Et on doit essayer d'être ensemble aussi au niveau européen, la société civile, et ne pas reproduire la logique entre pays qui a maintenant en Europe. La concurrence entre les pays. Επίσης, θα πρέπει να προσπαθήσουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο να δημιουργήσουμε συνεργασίες και συνέργειες της κοινωνίας των πολιτών και να πάψει να επικρατεί ο ανταγωνισμός μεταξύ των κρατών που ισχύει μέχρι τώρα. Et on doit faire un travail éducatif aussi avec les autorités. Επίσης, αυτό που χρειάζεται είναι και μια εκπαιδευτική φύσεως εργασία με τις αρχές, κατάρτιση. Voilà. Pour être connectés et être ensemble, je vous propose de rentrer sur le site socialstreetwork.org et nous suivre à Twitter, Facebook. C'est très important d'être ensemble. Et voilà, bon courage. Για να μπορούμε λοιπόν να συνδεθούμε και να είμαστε σε επαφή, σας προτείνω να επισκεφτείτε το site του οργανισμού μας, να μας βρείτε στο Twitter και στο Facebook. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πορευόμαστε από κοινού. Christina, you can come and speak about Netherlands. You can do it in Greek if you want.